Γεια σας, είμαι ο Chris. Το συγκεκριμένο βίντεο το έφτιαξα ενώπιση των εορτών για να σας δείξω μια αποτελεσματική στρατηγική έτσι ώστε να διατηρήσετε το σωματικό σας βάρος και λίπος χαμηλό, ακόμα και αν φάτε υπερβολικά πολλές θερμίδες. Οι γιορτές είναι και οι περισσότεροι από εμάς δεν έχουμε την αυτοπιθαρχία για να διατηρήσουμε τις διατροφικές μας συνήθειες όπως έχουν και ξεφεύγουμε. Σκέψου ότι ένα μελομακάρονο έχει 140 θερμίδες. Αν φας 10 μελομακάρονα, ξεφεύγεις αυτόματα και φτάνεις τις 1000 και θερμίδες μόνο από τα μελομακάρονα. Χώρια από τα υπόλοιπα φαγητά που σίγουρα θα τρως. Ας δούμε τώρα τη στρατηγική μου. Τι ακριβώς θα κάνεις. Χρειάζεται λίγο οργάνωση. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να ξέρεις ποια μέρα θα καταναλώσεις τις πολλές θερμίδες. Δεν είναι και πολύ δύσκολο άμα σκεφτείς ότι συνήθως τρως πολύ φαγητό σε μέρες όπως γιορτές, Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, Πάσχα ή όταν κανονίζεις π.χ. με την παρέα σου να βγείτε για φαγητό σε μια ταβέρνα. Εκείνες τις μέρες ξέρεις ότι θα φας πολύ. Οπότε, εκείνες τις μέρες τι θα κάνεις. Τα προηγούμενα σου γεύματα θα φροντίσεις να είναι μόνο πρωτεΐνη και λαχανικά. Για παράδειγμα, ας πούμε ότι θα πας για φαγοπότη στις 7 η ώρα και θα κάνεις 2 γεύματα μέχρι τις 7. Τα 2 σου γεύματα αυτά θα είναι μόνο πρωτεΐνη και λαχανικά, χωρίς καθόλου υδατάνθρακα. Για παράδειγμα, θα φας μόνο κοτόπουλο με μαρούλι, μια κοτοσαλάτα. 0 υδατάνθρακα, μόνο πρωτεΐνη και λαχανικά. Το δεύτερο πράγμα που θα κάνεις εκείνη τη μέρα είναι 1-2 ώρες πριν το φαγοπότη πρέπει να κάνεις γυμναστική, αλλά μια συγκεκριμένη γυμναστική. Η προπόνηση που θα κάνεις πρέπει να έχει 3 στοιχεία. Πρώτον, θα είναι κυκλική για όλες τις μυϊκές ομάδες του σώματος. Δεύτερον, οι ασκήσεις θα γίνονται χωρίς διαλύματα, από τη μία θα περνάς στην άλλη χωρίς διάλειμμα. Και τρίτον, θα δουλεύεις τις μυϊκές ομάδες μέχρι μυϊκής αποτυχίας. Θα σου δώσω ένα παράδειγμα για να καταλάβεις ας πούμε τι προπόνηση εννοώ. Π.χ. θα κάνεις 10 έλξεις, 30 κάμψεις, 40 καθίσματα, 50 προβολές, 30 κοιλιακούς, 30 ραχιαίους. Όπως βλέπεις έχουμε ένα πρόγραμμα γυμναστικής για όλες τις μυϊκές ομάδες. Από τη μία άσκηση στην άλλη θα περνάς χωρίς διαλύματα, δηλαδή με το που κάνεις έλξεις πας στις κάμψεις, με το που κάνεις κάμψεις πας στα καθίσματα, με το που κάνεις τα καθίσματα πας στις προβολές, με το που πας προβολές πας κοιλιακούς, με το που κάνεις κοιλιακούς πας στους ραχιαίους. Χωρίς διάλειμμα όλα αυτά. Ωραία. Οι αριθμοί που ανέφερα είναι ενδεικτικοί, δηλαδή θα πρέπει να βρεις να κάνεις τέτοιες τόσες επαναλήψεις ώστε να μην μπορείς να εκτελέσεις μία ακόμα επανάληψη. Για παράδειγμα, άμα κουράζεις τις 12 έλξεις και δεν μπορείς, θα κάνεις 12 έλξεις. Ωραία. Θα δουλεύεις δηλαδή μέχρι μυϊκής αποτυχίας. Αυτό το πρόγραμμα θα το επαναλάβεις 2-3 φορές. Θα μπορείς δηλαδή να κάνεις αυτό το κυκλικό πρόγραμμα είτε με προπόνηση με βάρη, είτε στο σπίτι σου με ασκήσεις με βάρος του σώματος, και αν επιλέξεις να κάνεις τρέξιμο, προσπάθησε να μην είναι jogging, αερόβιο ούτε περπάτημα, αλλά να είναι μορφή διαλυματικής προπόνησης, HIIT. Δηλαδή θέλουμε υψηλή ένταση σε αυτό το πρόγραμμα με μικρά διαλύματα. Για παράδειγμα, θα βγεις έξω στο γήπεδο, θα κάνεις σπριντάκια εκατοστάρια, θα γυρνάς στην αφετηρία και θα ξανατρέχεις. Σπριντάκια εκατοστάρια και θα ξανατρέχεις. 10 σετ ας πούμε. Ένα παράδειγμα τώρα λέω εγώ. Ωραία. Οπότε 2 ώρες πριν το φαγητό σου, πριν το μεγάλο φαγοπότη, κυκλική προπόνηση. Έρχεται η ώρα του φαγητού, τρως τα πάντα. Τι κάνεις τώρα. Για 24 ώρες αφού φας το τελευταίο σου γεύμα εκείνη τη μέρα, θα κάνεις νηστεία. Τι εννοώ νηστεία. Για 24 ώρες δεν θα φας τίποτα. Αφαγία πλήρης. Το μόνο που μπορείς να κάνεις είναι να πιεις νερό. Επίσης, κατά τη διάρκεια της 24 ώρες αφαγίας πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις γυμναστική. Μη σε αγχώνει το γεγονός ότι 24 ώρες επειδή δεν θα φας δεν θα μπορέσεις να λειτουργήσεις κτλ. Έχω προσωπικά κάνει ο ίδιος 72 ώρες αφαγίας, δηλαδή για 3 μέρες έπινα μόνο νερό και καφέ και τις 3 μέρες αυτές πήγα γυμναστήριο και έδινα και ένα μάθημα, στο οποίο κόπηκα βέβαια, αλλά κόπηκα γιατί δεν διάβασα. Αυτό που θέλω να σου πω είναι ότι το σώμα σου θα λειτουργεί πάρα πολύ καλά, 24 ώρες δεν είναι πολλές, ακόμα και αν δεν φας. Θα μπορείς δηλαδή να κάνεις τη γυμναστική σου αυτή κατά τη διάρκεια της αφαγίας. Λοιπόν, ανακεφαλαιώνοντας, τι ακριβώς θα κάνεις. Τη μέρα που θα κάνεις το μεγάλο φαγοπότη, που θα φας όλους τους κουραμπιέδες και τα μελομακάρονα. Τα γεύματα που θα κάνεις προηγουμένως θα είναι μόνο πρωτεΐνη και λαχανικά, 0 υδατάνθρακας. 1-2 ώρες πριν φας θα κάνεις γυμναστική και η γυμναστική που θα κάνεις θα είναι κυκλική προπόνηση για όλες τις μυϊκές ομάδες του σώματος, χωρίς διάλειμμα ανάμεσα στις ασκήσεις και μέχρι μυϊκής αποτυχίας. Μετά, αφού φας μετά το τελευταίο σου γεύμα, για 24 ώρες δεν θα φας τίποτα. Επιτρέπεται να πιεις μόνο νερό. Κατά τη διάρκεια της 23 ώρες αφαγίας θα πιεις τουλάχιστον 3 φλιτζάνια καφέ και θα πας για γυμναστική. Αυτά από μένα. Αυτή είναι η στρατηγική που ακολουθώ κάθε φορά που τρώω υπερβολικά πολύ φαγητό και παραμένω στεγνός.
Δοκίμασε την άκια σου, εγγυώμαι ότι και εσύ θα δεις τη ζυγαριά να παραμένει ίδια και το σώμα σου να είναι στεγνό και γραμμωμένο. Αν θέλεις, σε αυτό το βίντεο σου περιέγραψα απλά τα βήματα, τι θα κάνεις. Αν θέλεις να μάθεις τους λόγους που η στρατηγική αυτή δουλεύει, διάβασε παρακάτω το link. Γενικά, αν θέλεις να μάθεις τα πάντα σχετικά με τη διατροφή και το fitness, επισκέψου το www.ultrabody.gr και αν θέλεις να κάνεις personal training μαζί μου και να φτάσεις στο σώμα σου ένα σκαλοπάτι πιο πάνω, στείλε μου email στο info@ultrabody.gr. Καλή χρονιά, σου εύχομαι να περάσεις καλά και το 2016 βάλε στόχους, ξεπέρασε τα όρια σου και γίνε καλύτερος από το 2015. Ευχαριστώ.